Παιδιά, γεια και χαρά σε όλους. Ένα σύντομο βίντεο, κάποιες σκέψεις που θέλω να μοιραστώ πάνω στη Manchester United. Είμαι υποστηρικτής της ομάδας εδώ και 25 σεζόν τουλάχιστον και από το 2013 και μετά, όταν σταμάτησε ο Sir Alex Ferguson και αποσύρθηκε από την ενεργό δράση, υπάρχει πάντα το αφήγημα στα media και στους pundits, στα άρθρα που διαβάζω στο The Athletic και σε διάφορα αθλητικά portals, ότι πρέπει να επανέλθει το United DNA. Ότι ο επόμενος προπονητής που θα έρθει, είτε αυτός είναι ο Μουρίνιο, είτε είναι ο Μόγες, ο Φανγκάλ, ο Σόλτσκιρ κτλ., πρέπει να είναι σε θέση να αποκαταστήσει το United DNA. Ακόμα και τώρα με τον Γκάρικ, που θεωρητικά η διοίκηση έχει ξεκαθαρίσει ότι τον πήρε ως προσωρινό προπονητή μέχρι να βρεθεί το μεγάλο όνομα, ο έμπειρος προπονητής αντικαταστάτης του Αμορίμ. Ακόμα και έτσι, τώρα μετά από ένα καλό ξεκίνημα με 3 νίκες, μεταξύ των οποίων και Arsenal και City, δηλαδή απέναντι στις 2 καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος, έχει αρχίσει να αλλάζει το αφήγημα και να γίνεται μήπως να δώσουμε στον Γκάρικ την ευκαιρία να είναι πρώτος προπονητής. Γιατί ήταν παίχτης της ομάδας, ήταν legend, έπαιξε κάτω από τις οδηγίες του Sir Alex Ferguson και ξέρει την ομάδα μέσα και έξω. Δηλαδή, σαν να λέμε, ποιος ιδανικότερος για να επαναφέρει στο προσκήνιο το United DNA. Οπότε, με αυτές τις σκέψεις, έρχομαι και αναρωτιέμαι εγώ, τι είναι τελικά αυτό το United DNA? Καταρχήν, υπάρχει τέτοιο πράγμα? Μπορούμε να το προσδιορίσουμε? Και ναι, τώρα κάποιος θα μπορούσε να πει ότι το United DNA που ισχύει από παλιά είναι η σύνδεση της Ακαδημίας με την πρώτη ομάδα. Τρέχει ένα στατιστικό ότι από τη δεκαετία του 1930 μέχρι σήμερα, δηλαδή πάνω από 85 σεζόν ποδοσφαίρου, δεν έχει υπάρξει παιχνίδι που η United να μην έχει κατεβάσει στην αποστολή έστω και έναν παίχτη από τις ακαδημίες της ομάδας. Οπότε ναι, αυτό είναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι United DNA, ότι έχουμε εμπιστοσύνη και παίζουμε με τα δικά μας παιδιά. Όμως οι pundits δεν αναφέρονται για τόσο παλιά πράγματα, αναφέρονται συγκεκριμένα από την περίοδο που σταμάτησε ο Sir Alex Ferguson και μετά, δηλαδή από το 2013 μέχρι σήμερα. Και έρχομαι και αναρωτιέμαι ποιο ήταν τελικά το χαρακτηριστικό, εάν υπήρχε το DNA αυτής της ομάδας. Για να το απαντήσω αυτό το ερώτημα, αν θέλετε, πήγα πίσω στο τελευταίο πρωτάθλημα που πήρε η United το 2012-13, που ήταν η τελευταία σεζόν του Σκοτσέζου στον πάγκο, και έκανα μια ανασκόπηση και μάζεψα κάποια δεδομένα που θέλω να τα δούμε μαζί. Για αρχή να ξεκινήσουμε από αυτό το infographic που έχω φτιάξει. Η ερώτηση φυσικά είναι ποιο είναι το DNA της United, και ξεκινάω λέγοντας ότι σε ομάδες όπως η Μπαρτσελώνα, για μένα είναι ξεκάθαρο ότι το DNA είναι το πώς παίζει η ομάδα στο γήπεδο. Δηλαδή, αν το πάρουμε ακόμα από την εποχή του Κρόιφ, όταν ήταν προπονητής των Blaugrana, και τις ιδέες του, δηλαδή τόσα quotes μπορούμε να βρούμε στο ίντερνετ από τις ιδέες και τις πεποιθήσεις του Ολλανδού για το άθλημα. Όλες αυτές οι ιδέες διαχέονται μέχρι και σήμερα και στο πώς παίζουμε. Είναι αδιαπραγμάτευτο αυτό το πράγμα. Όποτε μπαίνει η Μπαρτσελώνα μέσα στο γήπεδο, την καταλαβαίνεις ανεξαρτήτως φανέλας, ας πούμε. Είναι τα ίδια πράγματα. Είναι παιχνίδι πρωτοβουλίας, παιχνίδι κατοχής της μπάλας. Εμείς δημιουργούμε το ρυθμό. Ακόμα και πρόσφατα στην εποχή του PEP 2008-2013, η πιο πετυχημένη ομάδα ever για μένα, positional play, tiki-taka, Messi, Busquets, Xavi, Iniesta. Αυτό είναι το στυλ, είναι το πώς παίζει η ομάδα στο γήπεδο, αυτή είναι η κουλτούρα της. Σε αντίθεση με αυτό, το τι γίνεται στη Manchester, το στυλ παιχνιδιού της United επί Ferguson δεν ήταν τόσο ξεκάθαρο και αδιαπραγμάτευτο πανταχού παρόν, ώστε να πούμε ότι ναι, αυτό ήταν το DNA. Τι εννοώ? Ναι, σε κάποια παιχνίδια και κάποια σεζόν παίξαμε πολύ επιθετικό ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας, κατοχής, αλλά ταυτόχρονα υπήρχαν και στιγμές και παιχνίδια στα οποία δεν είχαμε πρόβλημα να αφήσουμε στον αντίπαλο την μπάλα. Ήμασταν πολύ flexible με τον τρόπο παιχνιδιού μας. Δεν είχαμε κανένα πρόβλημα να αφήσουμε την μπάλα στον αντίπαλο, να ελέγξουμε το χώρο, να πέσουμε σε χαμηλό μπλοκ. Χαρακτηριστικά θυμάμαι ακόμα
ξεκινώντας από το 2005 απέναντι στη Chelsea του Μουρίνιο ή στην Arsenal του Wenger. Αργότερα με τη City του Μαντσίνη στο πρώτο πρωτάθλημα της City το 2011 με Αγκουέρο κτλ. Είχαμε πιο αμυντική στάση σε παιχνίδια. Δηλαδή εγώ θυμάμαι ακόμα και παιχνίδια με αντιπάλους όπως η Aston Villa, η Wigan, η West Brom που κατά διαστήματα του παιχνιδιού τα winger κατέβαιναν στο ύψος των full back και σχηματιζόταν ένα 6-3-1 αμυντικό σχήμα για να ελέγξουμε το χώρο και το παιχνίδι χωρίς την μπάλα. Οπότε το στυλ παιχνιδιού δεν ήταν για μένα τόσο αδιαπραγμάτευτο και τόσο συνεχώς παρόν το ίδιο ώστε να πούμε ότι είναι το DNA. Για μένα αν κάτι είναι το DNA είναι ο χαρακτήρας. Και ξέρω ότι ακούγεται λίγο φρουφρού και αρώματα, λίγο άειλο, αλλά όντως είναι ο χαρακτήρας. Ήταν η νοοτροπία, ότι υπήρχε μια θετική και aggressive νοοτροπία. Ήμασταν δουλευταράδες στο γήπεδο. Είχαμε υψηλά στάνταρ και τη φανέλα τη ματώναμε. Αυτό που λέμε work ethic. Και πρόθεση για νίκη ανεξαρτήτως των περιστάσεων, και το τονίζω αυτό. Μπορεί όλα στο παιχνίδι να έχουν πάει στραβά, να χάνουμε 3-0. Οκ, θα βρούμε έναν τρόπο, θα φέρουμε την μπάλα από εδώ, από εκεί, θα βγάλουμε 6 παίχτες στην αντίπαλη περιοχή, θα βγάλουμε και τον τερματοφύλακα, θα βρούμε έναν τρόπο να το κάνουμε τέλος πάντων 3-2. Με τα ίδια τα λόγια του Sir Alex Ferguson, τα οποία παρεπιπτόντως είναι και ντοκιμαντέρ που μπορείτε να βρείτε στο YouTube σχετικό, never give in, δηλαδή μην τα παρατάμε. Αν θέλετε refuse to lose. Και επειδή θέλω να έχω και κάποια data που να υποστηρίζουν αυτό που μόλις είπα, γιατί όλο αυτό το πράγμα είναι λίγο στον αέρα, λίγο δηλαδή ψυχολογία, λίγο κάτι μη απτό που δεν μπορούμε να το δούμε. Πήγα στο τελευταίο πρωτάθλημα της United και το 2012-2013 και πήρα κάποια data. Αλλά πριν δούμε τα data θέλω να σας θέσω το context εκείνης της χρονιάς. Το 2012-2013 ήταν μια ομάδα στο τέλος του κύκλου της. Δηλαδή, ναι, υπήρχαν ο Ρούνεϊ, ο Φαν Πέρσι πλέον και ο Ντεχέα στα δοκάρια σταθερές. Αλλά Φέρντιναντ, Βίντιτς είχαν μεγαλώσει στο κέντρο της άμυνας. Δεν ήταν το δίδυμο του 2004-2005 ας πούμε. Αργότερα μετά στο κέντρο ο Σκόλς και ο Γκίγκς βετεράνοι. Ο Σκόλς αποσύρθηκε από την ενεργό δράση στο τέλος της σεζόν. Ήταν μια ομάδα που ήταν στο τέλος του κύκλου της και είχε παίχτες μικρότερου διαμετρήματος γενικά. Δηλαδή παίχτες όπως ο Κλέβερλι, ο Άντερσον, ο Φλέτσερ, παίχτες που ως μονάδες, όχι σαν μέλη του συνόλου, σαν μονάδες από μόνοι τους δεν θα πήγαινε ποτέ η Real Madrid ή η Bayern Μονάχου και να πει δίνω 85 εκατομμύρια για να πάρω το Φλέτσερ γιατί είναι το επόμενο μεγάλο αστέρι και θα ανεβάσει την ομάδα. Ήτανε παίχτες με περιορισμένο ταβάνι. Είχαν τη χρήση τους μέσα σε μια ομάδα, αλλά είχαν περιορισμένο ταβάνι. Οπότε αυτό είναι το context. Πάμε να δούμε και κάποια data. Και είναι για μένα χαρακτηριστικά για αυτό που λέμε, για το χαρακτήρα της ομάδας, ότι αυτό το πρωτάθλημα ήταν καθαρά χαρακτήρας. Ξεκινώντας, 43 γκολ κατά είχε η United στο συγκεκριμένο πρωτάθλημα και ήταν η χειρότερη επίδοση όλων των πρωταθλητριών ομάδων της Premier τις τελευταίες 25 σεζόν. Το έχω κάνει και ένα γράφημα εδώ. Στον οριζόντιο άξονα είναι η σεζόν από το 2001 μέχρι το 2025 και στον κάθετο άξονα όσο πιο ψηλά είσαι τόσο χειρότερη άμυνα έχεις. Ξεκάθαρα με το μέσο όρο της 25ετίας στα 30,6 γκολ, η United του 12-13 με 43 γκολ ήταν η χειρότερη αμυντικά ομάδα. Οπότε ένα το κρατούμε. Έχουμε μια ομάδα που αν θέλετε μπάζει αμυντικά, είναι ευάλωτη. Δηλαδή και είναι δύσκολο να χτίσεις momentum όταν συνέχεια τρως γκολ. Είναι δύσκολο να χτίσεις momentum και σε ειρηνικών και να πας για πρωταθλητισμό. Σου κόβει λίγο τα φτερά. Επόμενο στατιστικό. Από τις 28 νίκες, σύνολο 16 από αυτές, δηλαδή πάνω από τις μισές, ήρθαν μόνο με διαφορά ενός γκολ. Και γιατί το λέω αυτό? Απλά θυμηθείτε την περίοδο κυριαρχίας την πρόσφατη της City από το 2020 μέχρι το 2024 πώς τελειώνανε τα παιχνίδια. Δηλαδή εγώ θυμάμαι 2-0, 3-0 να έχει τελειώσει το μάτς από το ημίχρονο απέναντι στους μικρομεσαίους και τελικά σκορ 3-0, 4-0, 5-0. Δηλαδή η αγωνιστική υπεροχή της City ήταν ξεκάθαρη, ήταν μεγάλη διαφορά.
Εδώ δεν μιλάμε για τέτοιο πράγμα, μιλάμε για μια κατάσταση που τα παιχνίδια παίζονται κυριολεκτικά στον πόντο, στην κόψη του ξηραφιού. Είναι ή θα πάει δηλαδή 50-50 και η United έβγαινε με ένα γκολ διαφορά η νικήτρια. Είπαμε 28 είναι οι νίκες. Τώρα το 1 τρίτο αυτών, δηλαδή 9 από αυτές ήταν ανατροπές. Δηλαδή στο 1 τρίτο των συνολικών νικών της η United έπρεπε να ανατρέψει το εις βάρος της διαμορφωθέν αποτέλεσμα και να πάρει τη νίκη. Είναι αξιοπρόσεκτο, αλλά ακόμα πιο αξιοπρόσεκτο είναι το επόμενο στατιστικό, ότι σε αυτά τα 9 παιχνίδια, σε αυτές τις 9 ανατροπές, στις 4 από αυτές μάλλον, ο αντίπαλος είχε προηγηθεί 2 ή και παραπάνω φορές κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Τι εννοώ? Εδώ έχω κάνει ένα πίνακα στο Excel με τον πρώτο γύρο του πρωταθλήματος 2012-13, τα παιχνίδια που έδωσε United. Βλέπουμε ότι άλλες φορές ήταν μία φορά, αλλά ήταν και 2 φορές που ανέτρεψε σκορ 2 και με αποκορύφωμα, ας πούμε, το παιχνίδι με τη Newcastle 19η αγωνιστική, που η Newcastle προηγήθηκε 3 φορές, 0-1, 1-2 και 2-3, αλλά η United κατάφερε και πήρε στο τέλος το παιχνίδι. Και το τελευταίο νουμεράκι που θέλω να δούμε είναι ότι στα παιχνίδια του πρώτου γύρου, σε αυτά τα 19 παιχνίδια που έδωσε η ομάδα στον πρώτο γύρο, πάλι το 1 τρίτο αυτών, δηλαδή τα 6, λήξανε 3-2. Και μπορεί να το προσέξατε στο Excelάκι ότι μιλάμε είχε συνέχεια μεγάλα σκορ, 3-2, 2-3, 2-3, 2-3, 4-3, 4-3. Το πιο συχνό σκορ στον πρώτο γύρο ήταν το 3-2. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει παιχνίδια ροντέο. Ότι και οι δύο ομάδες είναι goal bonanza, ας πούμε. Δηλαδή μπαίνουν τα goal σαν τα φιστίκια. Και η United από αυτά τα 6 παιχνίδια πήρε τα 5 στα 6. Δηλαδή πήρε το τρίποντο. Να κάνω ένα βήμα πίσω και να δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Αυτό ήταν το infographic με τα στατιστικά που έχω μαζέψει. Έχουμε μια ομάδα που είναι ασταθής αμυντικά. Ωραία. Μια ομάδα που παίρνει τα παιχνίδια δύσκολα. Μια ομάδα που μένει πίσω στο σκορ συχνά μέσα στα παιχνίδια, 2 και 3 φορές ορισμένες φορές. Δηλαδή περνάει σε losing game state που λέμε πολύ χρόνο του παιχνιδιού και μπαίνουν πολλά γκολ. Δηλαδή είναι παιχνίδια που παίζονται στην κόψη του ξηραφιού. Πώς καταλήγει αυτή η ομάδα να πάρει το πρωτάθλημα? Δηλαδή άμα τα δούμε από μακριά αυτή την εικόνα και σας πω ότι δεν είναι για τη United και δούμε απλά τα νούμερα ως απόδοση μιας ομάδας μέσα στην Premier League, όλοι θα υποθέσουμε, πιστεύω, ότι πρόκειται για μια ομάδα που παλεύει στην πρώτη δεκάδα, ας πούμε. Κάτι σαν την τωρινή Crystal Palace να πούμε την Brighton, την Bournemouth, δηλαδή με τωρινούς όρους μια τέτοια ομάδα. Παρ' όλα αυτά αυτή η ομάδα με το περιορισμένο ταβάνι παιχτών και με όλες αυτές τις δυσκολίες που αναφέρω κατάφερε και πήρε πρωτάθλημα και ανέτρεψε όλα αυτά τα παιχνίδια. Και το έχω γράψει στο τέλος ότι αυτό είναι για μένα το United DNA, ότι getting done, ότι το κάνουμε όπως και να έχει. Ακόμα και όταν η εκδοχή της ομάδας δεν είναι η καλύτερη και δεν έχουμε το μεγαλύτερο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, το καταφέρνουμε όπως και να έχει. Αυτό για μένα είναι η νοοτροπία που έφερε ο Sir Alex Ferguson, έχει να κάνει με τα βιώματα από τον πατέρα του, τα νιάτα του, εκεί στη Σκωτία πώς μεγάλωσε με τη working class, ότι στα ναυπηγεία του γκόβαν με τους εργάτες. Είχε ένα mentality το οποίο μετέδωσε στην ομάδα ότι ήταν work ethic, το πατροπαράδοτο work ethic, ότι δεν βάζουμε το κεφάλι κάτω, το never give in. Και για μένα αυτό είναι το United DNA. Δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο παιχνιδιού, είναι καθαρά η κουλτούρα, τα στάνταρ, και μπορεί να ακούγονται φρουφρού και αρώματα, αλλά όντως η ψυχολογία υπάρχει και παίζει μεγάλο ρόλο στο χτίσιμο μιας ομάδας. Αυτά τα πράγματα υπάρχουν και παίζουν ρόλο. Και τη σήμερα ημέρα με τους αθλητικούς ψυχολόγους να μπαίνουν όλο ένα και περισσότερο στο παιχνίδι, επιμορφωνόμαστε πάνω σε αυτά τα πράγματα. Άρα είναι θέμα καθαρά κουλτούρας και προσέγγισης. Και κλείνω λίγο, θυμάμαι την ατάκα του Ρενέ Μεούλενστιν που ήταν ο βοηθός του Φέργκε εκείνη την εποχή, το 2011, 2012, 2013, και έλεγε, μου είχε κάνει εντύπωση ότι οι παίχτες όταν μπαίνανε είτε σε προπόνηση είτε σε αγώνα θέλανε να δουλέψουν σωστά. Αυτή ήταν η δήλωση του Ρενέ. Και μου έκανε ότι θέλουν να δουλέψουν σωστά, ότι έχουν το work ethic, ότι κοίτα, μπαίνουμε μέσα, έχουμε ψηλά στάνταρ, απαιτούμε πολλά από τους εαυτούς μας
και δεν θα βάλουμε το κεφάλι κάτω. Άρα μπορεί η ομάδα του 2012-13 παιχτικά να το δούμε καθαρά παιχτικά, σαν σύνολο, όπως είδαμε και από τα νουμεράκια, ότι είναι μια ομάδα με χαμηλό ταβάνι, δεν είναι μια κορυφαία ομάδα. Αν σκεφτούμε όλες τις πρωταθλήτριες ομάδες της Premier, δεν είναι μία από τις κορυφές, αλλά αυτό το 7 με 7,5 στα 10 που έχει να δώσει θα το στραγγίξουμε μέχρι τελευταίας ρανίδας, ας πούμε. Δηλαδή θα το πάρουμε, θα δώσουμε το 100%, δηλαδή αυτό το 7,5 στα 10. Αυτό ήταν η γνώμη μου για το τι είναι το DNA της United, η κληρονομιά που άφησε ο Fergie's DNA, και δεν νομίζω ότι αυτό θα επιστρέψει ανεξαρτήτως προπονητή. Πολύ απλά γιατί σήμερα κυρίως έχουν αλλάξει και οι άνθρωποι, οι γενιές είναι διαφορετικοί. Τα παιδιά σήμερα, οι προπονητές και οι παίχτες δεν μεγαλώνουν στα ίδια περιβάλλοντα που μεγάλωσε π.χ. ο Fergie εκεί στη Σκωτία, working class κτλ. Είναι άλλες οι συνθήκες οι σημερινές και άλλες οι αξίες, αν θέλετε. Οπότε θεωρώ καθαρά λόγω σημεία των καιρών, ας πούμε, ότι θεωρώ δύσκολο αλλά όχι αδύνατο να ξαναδούμε αυτή την κουλτούρα να επιστρέφει στο Old Trafford. Αυτές ήταν οι σκέψεις μου για τη United. Σας ευχαριστώ που μείνατε 15 περίπου λεπτά και με ακούσατε. Καλή συνέχεια.